Έχω τη τιμή τώρα να έχω δίπλα μου τον Μανώλη τον Βλαχογιάννη. Ο κύριος Βλαχογιάννης είναι ο αντιπρόεδρος του ΕΒΕΘ, τολμώ να πω, του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Η ψυχή του ΕΒΕΘ, τολμώ να πω, είναι στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Έχει ασχοληθεί με το ICC πάρα πολλά χρόνια. Είναι βαθύς γνώστης όλων των θεμάτων που αφορούν την επιχειρηματικότητα και φυσικά και την εφοδιαστική αλυσίδα. Πάντα αρρωγός της διεθνούς διαφάνειας σε όλες τις εκδηλώσεις μας, πάντα κοντά μας. Κύριε Βλαχογιάννη. Καλησπέρα σας καταρχήν. Να σας ευχαριστήσω, κύριε Πρόεδρε, για τα πολύ κολακευτικά λόγια. Νομίζω ότι είναι υπερβολικά, αλλά αυτό δεν είναι αντικείμενο της σημερινής συζήτησης. Το αντικείμενο της σημερινής συζήτησης είναι περισσότερο από όλα αυτό που θα σας ενδιαφέρει ως διεθνής διαφάνεια, η κοινωνική υπευθυνότητα. Και αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Την περιβαλλοντική υπευθυνότητα, τα πράγματα ίσως είναι ευκολότερα γιατί υπάρχουν πιο μετρήσιμοι δείκτες, ενώ στην κοινωνική υπευθυνότητα τα πράγματα έχουν έναν εγγενή βαθμό δυσκολίας, γιατί οι δείκτες που εφαρμόζονται ή που μπορούν να εφαρμοστούν και πολλοί είναι και έχουν ένα περιεχόμενο το οποίο δεν είναι πάντοτε ευδιάκριτο. Παρ' όλα αυτά είναι σημαντικό αυτό το θέμα, προφανώς και είναι σημαντικό. Ως οικονομολόγος έχω μια ιδιαιτερότητα αυτά όλα να τα κατατάσσω στην ευρύτερη κατηγορία που λέγονται εξωτερικότητες, αρνητικές κυρίως εξωτερικότητες. Υπάρχουν και λίγες θετικές εξωτερικότητες. Αυτό δεν είναι ποτέ αντικείμενο μιας τέτοιας συζήτησης. Η συζήτηση λοιπόν πηγαίνει στην κατεύθυνση το πώς μπορούν με έναν αποτελεσματικό τρόπο να μειωθούν αυτές οι εξωτερικότητες χωρίς να εσωτερικευθούν κατά κάποιον τρόπο στην ίδια τη λειτουργία της επιχείρησης, χωρίς να υπάρξει βλάβη στο ίδιο το σύστημα των ελεύθερων συναλλαγών. Ένας αρκετά επικίνδυνος και δύσκολος δρόμος, επικίνδυνος γιατί κρύβει πάρα πολλές πρακτικές δυσχέρειες, πολλές δυσκολίες και δύσκολος προφανώς γιατί κάτι καινούριο, κάτι το οποίο αναδύεται τα τελευταία χρόνια, θέλει και πολύ μεγάλη προσπάθεια να γίνει κατανοητό από τα στελέχη των επιχειρήσεων, από όλους τους παράγοντες που διαμορφώνουν μια πολιτική των επιχειρήσεων. Θα ακούτε προφανώς αυτά τα αρτικόλεξα, το ESG, το οποίο οι προηγούμενοι ομιλητές το τοποθέτησαν στην σωστή του διάσταση. Θα ήθελα να προσθέσω εδώ πέρα ένα άλλο αρτικόλεξο που είναι επίσης πολύ της μόδας, το AI, το Artificial Intelligence, γιατί αν έχουμε την δυνατότητα να τα συνδυάσουμε αυτά τα δύο πράγματα μαζί, θα έχουμε ίσως την δυνατότητα και το αποτέλεσμα να έχουμε καλύτερους δείκτες για την αντιμετώπιση της κοινωνικής υπευθυνότητας. Αλλά και αυτό από μόνο του είναι μία άσκηση η οποία χρειάζεται και την ακαδημαϊκή φροντίδα και την πρακτική εξοικείωση, κυρίως όσοι εντρυφούν στο κομμάτι που λέγεται Artificial Intelligence γνωρίζουν ότι χρειάζονται πολλά data για να έχουμε έναν λειτουργικό αλγόριθμο και εδώ χρειαζόμαστε επίσης πολλά data για να έχουμε έναν λειτουργικό αλγόριθμο, παραδείγματος χάρη, για να ανακαλύπτουμε αν μια πρακτική εμπεριέχει κάποια απάτη ή παραδείγματος χάρη για να δούμε αν κάποια τιμολόγηση ενός προϊόντος δείχνει μια διαδικασία κάπου αλλού σε έναν προμηθευτή να γίνεται με τρόπο κοινωνικά μη επιθυμητό τουλάχιστον για τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το μεγάλο πρόβλημα σε αυτές τις περιπτώσεις είναι πάντα σε αυτές τις αλλαγές, τις δραματικές αλλαγές οι οποίες εξελίσσονται με τον χρόνο. Είναι μην τυχόν καταλήξουμε και να φτάσουμε σε ένα σημείο να βάλουμε το κάρο μπροστά από το άλογο, αν δεν κάνω λάθος στα ελληνικά μου.
γιατί αυτό θα είναι τραγικό σαν αποτέλεσμα. Κανονικά πρέπει να υπάρχει ένα έφορο κλίμα, με ένα έφορο περιβάλλον, και το έφορο περιβάλλον δημιουργείται μόνο με την εκπαίδευση. Δεν δημιουργείται με κανέναν άλλον τρόπο, δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος να πείσεις τους ανθρώπους να υιοθετήσουν κάποια κίνητρα παραπάνω από το να τους εκπαιδεύσεις κατάλληλα, να πείσεις, παραδείγματος χάρη, το στέλεχος της επιχείρησης να συμπεριφερθεί υπεύθυνα, κοινωνικά υπεύθυνα, να έχει επιδείξει την δέουσα επιμέλεια, γιατί άμα σκέπτεται το στέλεχος ότι αυτός είναι ένας μόνο κανόνας ο οποίος έρχεται απ' έξω, μου τον επιβάλλουν, πρέπει να το κάνω, η ίδια η τοποθέτηση του από την αρχή δεν θα είναι και τόσο θετική. Υπάρχουν φωτισμένοι επιχειρηματίες, στελέχοι επιχειρήσεων, περισσότερο από όλους αναφέρομαι στον προηγούμενο CEO της Unilever, ο οποίος είναι από τους ένθερμους υποστηρικτές της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, είναι από τους ένθερμους υποστηρικτές αυτού που μετεξελίχθηκε στο ESG, και ο ίδιος έχει μετασχηματίσει την ίδια τη δομή της Unilever κατά τέτοιον τρόπο παγκόσμια, όχι μόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες ή και στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου έχει εγκαταστάσεις η Unilever, αλλά και σε άλλα μέρη του κόσμου, στην Ινδία, σε ασιατικές χώρες, την έχει δομήσει κατά τέτοιο τρόπο, ώστε αυτό το αποτύπωμα, το περιβαλλοντικό και το κοινωνικό αποτύπωμα, να είναι όσο δυνατόν πιο θετικό γίνεται. Δεν είναι πάντα μια εύκολη άσκηση, και σας είπα, ο διάβολος βρίσκεται στη λεπτομέρεια, στις πολλές λεπτομέρειες που πρέπει να υπάρχουν, και γενικότερα στο αυτό το γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλά πρότυπα. Που τι σημαίνει υπάρχουν πάρα πολλά πρότυπα? Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να μετρήσει κανείς το impact, την επίδραση που έχει ένα ή το άλλο μέτρο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, μάλλον οι χώρες που συνιστούν την Ευρωπαϊκή Ένωση, σταδιακά άρχισαν να υιοθετούν αυτό τον κανόνα της δέουσας επιμέλειας, ο οποίος ακούγεται σαν ένας απλός και αποτελεσματικός κανόνας για να εντάξει την ίδια την κοινωνική υπευθυνότητα μέσα στο πλαίσιο των συναλλαγών που γίνονται μεταξύ επιχειρήσεων. Περισσότερο έχουν να κάνουν με το trade, με το εμπόριο, παρά με το logistics. Αυτού του είδους οι κανονισμοί δέουσας επιμέλειας. Λίγα πράγματα αφορούν το logistics, αλλά το trade προφανώς περισσότερα. Τώρα, εκεί όμως έχουμε αρκετά σημαντικά θέματα, για τα οποία μπορεί να έχουν και σαν αποτέλεσμα να έχουμε την αναστροφή αυτού που είπα προηγουμένως, δηλαδή να μπει ξανά το κάρο πριν από το άλογο, και να έχουμε μία, αν όχι απόρριψη, μια επιβράδυνση στην διαδικασία υιοθέτησης αυτής της νομοθετικής πρωτοβουλίας. Ποια είναι αυτά? Το όρια των liabilities. Αυτό τι γίνεται, τι υπάρχει πίσω ως σκεπτικό στην δέουσα επιμέλεια? Αν κάποιος θεωρεί ότι μία εταιρεία τραυματίζει τις αρχές της δέουσας επιμέλειας, μπορεί να ασκήσει αστική αγωγή. Αυτός είναι ο βασικός κανόνας, ο οποίος έχει εμπνεύσει το γερμανικό δίκαιο, το γερμανικό νόμο για τις εφοδιαστικές αλυσίδες. Αλλά αυτό πρέπει κάπου να έχει έναν περιορισμό. Δεν μπορεί να πηγαίνει στον τελευταίο αποδέκτη. Πρέπει κάπου να είναι σε θέση ο νομοθέτης, ο εφαρμοστής της διαδικασίας να αναγνωρίζει πού βρίσκεται η βασική liability, πού βρίσκεται η βασική ευθύνη. Όταν εισέρχεται ένα προϊόν στον χώρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν γίνεται μια διαδικασία παραγωγική, μια μεταποιητική διαδικασία, πού και πότε. Αυτό το να το αφήνεται ελεύθερα στην κρίση των εναγόντων και των δικαστηρίων, μπορεί να οδηγήσει σε μια χιονοστιβάδα αστικών αγωγών, η οποία μπορεί να μην τελειώνει ποτέ.
Και αυτό είναι κάτι το οποίο προφανώς δυσχεραίνει τις συναλλαγές, άρα εκεί θα έβλεπα ότι υπάρχει γενικότερα, θα πρέπει να υπάρχει γενικότερα μια πιο εστιασμένη τοποθέτηση πού και σε ποιο σημείο θα πρέπει να έχουμε οριοθετημένη την έννοια του liability. Και κυρίως αυτή δεν θα πρέπει να πάρει διαστάσεις που να οδηγήσει, εκτός εάν υπάρχει κακόβουλη ενέργεια, πράγματι, ναι, τότε σε ποινικές διώξεις. Αυτό θα ήταν ένα ακόμη πιο επικίνδυνο αποτέλεσμα, θα ήταν ακόμη μια πιο επικίνδυνη παρενέργεια, θα δημιουργούσε μεγαλύτερα προβλήματα από αυτά που θα μπορούσε να επιλύσει. Δεν έχω την αίσθηση ότι πάμε πολύ γρήγορα και καλά κάνουμε που δεν πάμε πολύ γρήγορα, γιατί όλα αυτά είναι δύσπεπτα πράγματα. Δύσπεπτο πράγμα είναι κυρίως το να έχει κανείς να κάνει με έναν πολύ μεγάλο αριθμό από πρότυπα. Δύσπεπτο πράγμα είναι να έχει να κάνει κανείς με έναν αριθμό προτύπων, τα οποία δεν είναι απλά διοξίδιο του άνθρακος, τόνοι διοξιδίου του άνθρακος που εκπέμπονται από μία εταιρεία, αλλά είναι παραδείγματος χάρη τα ανθρώπινα δικαιώματα των εργαζομένων, τα δικαιώματα των εργαζομένων σε μια χώρα όπου δεν συνεργάζεται η τοπική κυβέρνηση. Δεν θέλω να κατονομάσω χώρες, αλλά αυτό μπορεί να συμβεί. Στο επιμελητήριο έχω αντιμετωπίσει τέτοιου είδους θέματα. Όχι τόσο πολύ με αυτήν τις καινούργιες εξελίξεις, αλλά παραδείγματος χάρη με θέματα που είχαν να κάνουν με απόψεις της Όλαφ, της Υπηρεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την καταπολέμηση της απάτης, όπου θα έπρεπε να έχουμε τη συνεργασία των χωρών που εκδίδουν παραδείγματος χάρη πιστοποιητικά καταγωγής και δεν την έχουμε. Προτιμησιακά κυρίως, τα οποία έχουν πολλές φορές και τη σφραγίδα των Υπουργείων της εκάστοτε χώρας. Έτσι έχουμε μια πολύ μεγάλη πηγή ανησυχίας, μια περίπτωση που απασχόλησε και την ποινική δικαιοσύνη της πόλης μας, γιατί θεωρήθηκε ότι ήταν λαθρεμπορία η πράξη αυτή του εισαγωγέα. Είχε σαν αποτέλεσμα να έχουμε μια διαδικασία αστική και διοικητική μάλλον και ποινική, η οποία κράτησε γύρω στα 7 χρόνια. Μετά από 7 χρόνια ο άνθρωπος βρέθηκε αθώος, γιατί δεν μπορούσε να συναχθεί κάποιο στοιχείο που να έλεγε ότι όντως με πρόθεση οδηγήθηκε σε αυτήν την πράξη, η οποία ήταν στην ουσία να εισέρχονται λαμπτήρες από την Κίνα μέσω της Μαλαισίας, με πιστοποιητικό καταγωγής Μαλαισία, που έχει κάποιο καλύτερο δασμολογικό καθεστώς από ό,τι έχει η Κίνα για εκείνη την εποχή. Αυτά και πολλά τέτοια πράγματα, προφανώς σε χώρες οι οποίες έχουν πολύ μεγαλύτερο όγκο εμπορίου, παρουσιάζονται καθημερινά, σχεδόν καθημερινά. Δεν έχω δει να γίνονται αστικές αγωγές για πράξεις οι οποίες θα έλεγε κανείς ότι στις οποίες θα έλεγε κανείς ότι οι εταιρείες παραβιάζουν τους κανόνες δέουσας επιμέλειας. Ούτε φυσικά στην Ελλάδα, αλλά ούτε και σε άλλες χώρες, όπου στη Γερμανία για παράδειγμα, όπου τουλάχιστον δεν έχω πληροφορηθεί γι' αυτό, όπου ο νόμος αυτός ισχύει από πρόπερση. Εμείς ως επιμελητήριο κάναμε μια ενημερωτική εκδήλωση ακόμη μέσα στην περίοδο του κορονοϊού μαζί με το ελληνογερμανικό επιμελητήριο, δείχνοντας τους εξαγωγείς τις δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίσουν από τον νόμο. Δεν αναφέρθηκε πρόβλημα, που σημαίνει ακόμη ότι αυτού του είδους η συνειδητοποίηση των όπλων που έχει οποιοσδήποτε δεν έχει προχωρήσει. Άρα μπορεί να έχουμε ένα τέλειο πλαίσιο,
ο κύριος Κωνσταντίνος Χατζηγιαννάκης πάντοτε μου έλεγε, μπορεί να έχουμε εξαιρετικό νόμο, αλλά η ζωή είναι αυτή που δείχνει τους νόμους, αν είναι αποτελεσματική ή όχι. Και αυτό το πράγμα θα ισχύσει και για αυτή την περίπτωση. Πάντως είναι προφανές ότι ως σχεδιασμός, ως αντίληψη του management και της εμπορικής δραστηριότητας, η υιοθέτηση των αρχών του ESG είναι προς όφελος μακροχρόνια των επιχειρήσεων, ακόμη και αν βραχυχρόνια υπάρχουν κόστη, που σίγουρα υπάρχουν, γιατί η οργάνωση μιας τέτοιας αλλαγής συνεπάγεται κόστη. Ακόμη και η οργάνωση ενός reporting, μιας αναφοράς σύμφωνα με τα πρότυπα του ESG, μπορεί να στοιχίζει σε μια επιχείρηση γύρω σε 180.000, τουλάχιστον αυτό εκτίμησε ο ΣΕΒ, αν δεν κάνω λάθος, πριν από 1,5-2 χρόνια, σε πραγματικό κόστος για την επιχείρηση. Αυτά βέβαια για την πληθώρα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων της χώρας είναι ένα εξαιρετικά βαρύ πράγμα, έτσι. Και αυτό το δύσπεπτο πράγμα, το δύσκολο, αυτό που συνεπάγεται σήμερα το κόστος, αλλά που αύριο θα δώσει μεγαλύτερα ωφέλη, αυτό οφείλουμε να το διευκολύνουμε κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βλαχογιάννη. Μας μιλήσατε για τη σημασία της εκπαίδευσης των στελεχών στα θέματα ESG. Μας μιλήσατε για τα προβλήματα που υπάρχουν στο να οριστεί τι είναι η ιδέουσα επιμέλεια, τα όρια της ευθύνης, του liability, ποινικές και αστικές υποθέσεις που μπορούν να προκύψουν, αλλά συμπερασματικά θεωρείτε κι εσείς ότι η χρήση του ESG είναι προς όφελος μακροπρόθεσμα των επιχειρήσεων. Ευχαριστούμε.